ρίξει τώρα ο Λαφαζάνης, θα ρίξει τώρα το Τσίπρα, αν είναι δυνατόν. Αυτά παρά μια σχαλιμάς για να τον πωλεί τον κόσμο. Για να νομίζουν ότι εκεί μέσα κάποιοι κρατούν αντιστάσεις και κάποιοι λένε αυτό. Οι ΣΥΡΙΖΕΙ δεν είναι ένα κόμμα. Το ΠΑΣΟΚ ήταν ένα κόμμα. Σκέψου. Το ΠΑΣΟΚ του Αντρέα ήταν ένα κόμμα. Ναι, το Αντρέα. Το υπόλοιπο ήταν διάφορες ομάδες, όχι με ιδεολογικές διαφορές. Ήταν διάφορες ομάδες που η καθεμία ήθελε να κάνει τη δικιά της πολιτική και να φάει λεφτά από την Ελλάδα, εφαρμόζοντας τα δικά της. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι διάφορα πράγματα. Σκέψου ότι δεν μπορούσε να κυβερνήσει Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ και Δημάρ. Και σκοτωθήκανε. Έφυγε κουβέλτσα από την κυβέρνηση. Εντάξει. Και τώρα ο ΣΥΡΙΖΑ προσπαθεί να κυβερνήσει ένα κόμμα που είναι 3 κομμάτια μέσα, σε συνεργασία με ένα άλλο κόμμα με το οποίο δεν έχει καμία σχέση. Δηλαδή, ο Τσίπρας προσπαθεί αφενός να βρει αφενός να βρει μια φόρμουλα να συνεργάζεται με τον Καμένο, ο οποίος στα μάτια των ΣΥΡΙΖΕων είναι φασίστας, ακροδεξιός. Ο Καμένος δεν κάνει τίποτε άλλο, έχει κατήσει τη γωνίτσα του, έχει πάρει εκεί πέρα το. Ο Καμένος είναι ό,τι θες, είναι θεβετιανός μοναχός. Είναι στα μάτια των ΣΥΡΙΖΕων ακροδεξιός. Δεν το ξέρω αυτό. Έτσι είναι. Έλα, φίλε, δεν το ξέρεις αυτό τώρα. Ακροδεξιός. Αυτός που παίρνει τα λείψα της Αγίας Βαρβάρας, αυτός που κάνει παρελάσεις, αυτός που κάνει, αυτός που ράνει. Είναι ακροδεξιός. Ο Καμένος. Φυλάει την εικόνα της Παναγίας που βγει συγκεντρώσεις, έχει την ελληνική σημαία, λέγεται το κόμμα του Ανεξάρτητοι Έλληνες. Από την άλλη, ο Τσίπρας έχει στο εσωτερικό του να τα βάλει και με αυτούς τους Πασόκους που κάνουν κουμάντο στο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί ο Τσίπρας δεν είναι Πασόκος, είναι ένας πρώην κνήτης, εντάξει. Είναι αυτός που είχε φάει το κόμμα από τον Αλαβάνο, γιατί κάποια στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ που ήταν στα αζήτητα ήταν πρόεδρος ο Τσίπρας, ο πρόεδρος του κόμματος ήταν ο Αλαβάνος και ο Τσίπρας απλά ήταν πρόεδρος κοινοβουλευτικής ομάδας. Ήταν για πρώτη φορά ο αρχηγός του κόμματος να μην είναι βουλευτής και ο Τσίπρας που ήταν βουλευτής να μην είναι αρχηγός του κόμματος. Και του φάγε το κόμμα, 1,3%. Και κατάφερε και μάζεψε όλοι διάφορες ομάδες. Δεν το έφαγε. Πώς δεν το έφαγε? Μια χαρά. Του το έδωσε, Μιχάλη. Συνεργαστήκαν, σου λέω, για λίγο και του έφαγε το κόμμα. Τι να κάνουμε? Του το έδωσε το κόμμα. Το έφαγε, φίλε. Μετά τον καθάρισε τον Λαβάνο στον αυγό. Εντάξει. Και από την άλλη έχει μέσα του το Λαφαζάνι, είναι αριστερή πλατφόρμα που δεν είναι αμεληταία ποσότητα. Τι εντάξει. Εντάξει, σου λέω εντάξει. Έχει διάφορους αριστεριστές, έχει διάφορες ομάδες, έχει τη Ρόζα, έχει το ΜΟΒ. Έχουν την ιδεολειψία ότι είναι επειδή είναι μαρξιστές, ξέρουν την αλήθεια και αυτά που πιστεύουν είναι τα σωστά και θα τα εφαρμόσουν. Ενώ είναι δημοκράτες και πασόκοι, μπαίνοντας σε ένα υπουργείο, ξέρεις τι λέγανε? Εμείς τώρα πρέπει να κάνουμε τη δουλειά μας να οικονομήσουμε. Βάλε 2-3 συμβούλους, δώσου καλά λεφτά, φέρει και κάτι άλλους. Υπήρχαν άλλοι που νομίζανε ότι θα κάνουν έργο, άλλοι που απλά πηγαίναν για να φάνε, άλλοι θέλουν να περάσουν απαρατήρητοι για να πάρουν το μισθό. Ενώ οι ΣΥΡΙΖΕΙ, φίλε, νομίζουν ότι τα ξέρουν. Η Βαλαβάνη είπε ότι εγώ δεν ξέρω να κάνω τη δήλωσή μου. Ωραία. Και όμως η Βαλαβάνη προσπαθεί να εφαρμόσει οικονομική πολιτική. Γιατί νομίζει ότι αυτά που σκέφτεται είναι σωστά. Και εγώ μπορεί να νομίζω ότι αν εφαρμόσω οικονομική πολιτική θα σώσω την Ελλάδα. Αλλά άμα το κάνω, δεν καταστρέψω. Η Τασία νομίζει ότι αυτά που κάνει είναι σωστά. Ωραία. Το πιστεύει, δηλαδή, αν τη ρωτήσει, αν τη κάνει σωρό τη αλήθεια, όντως πιστεύει ότι φαίνοντας λαθρομετανάστες θα κάνει καλό στην Ελλάδα, ότι έρχονται αυτοί οι άνθρωποι και φεύγουν και εξαφανίζονται, ότι έρχεται μια 81χρονη σε ένα αναπηρικό καροτσάκι και διασχίζει το Αιγαίο, ότι κοιμάται μια οικογένεια κάτω από ένα δέντρο στην Ομόνια. Μπορεί να πιστεύει όντως ότι υπάρχουν δέντρα στην Ομόνια. Εντάξει, λογικό είναι, δεν έχει πάει και από ό,τι στην Ομόνια. Εντάξει. Τώρα να φύγει από τα βόρεια προς να κατέβει στην Ομόνια. Ο Δημήτρης λέει: καλημέρα, έχει δίκιο ο Νίκος αυτό που είπε για τον Ευρωστρατό. Ποιος πιστεύει, ας πούμε, σήμερα ότι οι Τούρκοι θα κάνουν εισβολή στην Ελλάδα? Κανείς. Και ξέρετε γιατί? Γιατί αυτοδιαλυόμαστε. Κομμάτι-κομμάτι, χωρίς να κάνει κανείς τίποτα. Έτσι όπως πάμε, μόνο η Πελοπόννησος θα μείνει, άντε και η Αττική. Όπως με την άλωση. Στη σύγχρονη εποχή έχουμε μόνο οικονομική εισβολή. Μάλλον ο στρατός ήταν πολύ παλιά. Σήμερα κλείσαν, νομίζω, από τα 14 κέντρα κατάταξης στα 9. Ή μείνανε 5 στρατόπεδα ή 4. Εντάξει, και αυτό είναι πολύ σχετικό. Εκεί θα σου πω ότι υπήρχαν κάποια στρατόπεδα και μόνο για κομματικούς λόγους. Επί πολλά χρόνια, αν είχες έναν πολύ ισχυρό βουλευτή στην περιφέρεια, ήσουν αδήμαρχος και είσαι επαφές με έναν πολύ ισχυρό βουλευτή, άνοιγες ένα στρατόπεδο στην περιοχή σου για να. Και τα στρατόπεδα. Συγγνώμη, Μαρία, και τα στρατόπεδα. Και οι διάφορες σχολές πανεπιστημιακές ή των ΤΕΗ που εγίνοντο σε διάφορες περιοχές της Ελλάδος δεν είχαν κανένα άλλο σκοπό παρά μόνο να βοηθήσουν την τοπική οικονομία με τον ΑΒ τρόπο. Λοιπόν, τώρα πλέον. Δεν μπορεί να τα κλείσει όμως μετά. Κανείς δεν τα κλείξει. Γιατί όταν έβρισκες μια κατάσταση, ας πούμε, ο βουλευτής Καστοριάς έβρισκε 2 κοινωνίες στρατόπεδα στην Καστοριά για να τα κλείσει, θα ερχόταν σε σύγκρουση. Άρα τι μπορούσε να κάνει? Μόνο να τα διατηρεί
και να ανοίξει αυτό ένα ΤΕΙ. Θυμάστε τι θέλει να κάνουν στο Μαυρογιαλούρο. Ναι. Τι του λέγανε, άστο γεφύρι. Η γεωργική σχολή είναι το ζήτημα. Ναι, αυτό δεν λέω εγώ, αυτό δεν είπα εγώ. Αυτό είπα. Με τη μόνη διαφορά ότι τώρα που πλέον η κρίση έχει χτυπήσει όχι κόκκινο, αλλά έχει σπάσει και το κόκκινο, έτσι, δυστυχώς αυτά όλα δεν μπορούν να διατηρηθούν. Και επομένως δεν μπορεί το κράτος, και να θέλει το κράτος, δεν μπορεί δηλαδή και να θέλει ο βουλευτής ή το κόμμα του ή οποιοδήποτε να διατηρήσει μία σχολή η οποία θα έχει μέσα 15 μαθητές αντί για 50 που είχε παλαιότερα. Φυσικά αυτή η σχολή θα κλείσει. Και μαζί με τα ξερά και εγώ και τα χώρα. Και έκλεισε. Λοιπόν, το ίδιο έγινε και με τα αυτά. Εξάλλου, στο Radio Access δεν είχαμε βάλει ολόκληρο ρεπορτάζ στην ιστοσελίδα για τα στρατόπεδα τα οποία πηγαίνουν και λατούνται τα άδεια. Εγώ θυμάμαι όταν ήμουν στον Ευρωκόπη, είχε ένα φυλάκιο πάνω στο βουνό που επειδή ήταν ορεινό, το χειμώνα το αφήναν. Δεν μπορούσαν να μείνει άνθρωπος εκεί και πηγαίναν οι Βούλγαροι και κλέβανε. Αφήνανε μόνο τους τοίχους, τις μπρίζες, τα καλώδια, τα κουφώματα, τα πάντα. Και κορδεύαμε τους Βούλγαρους και λέγαμε: κοίτα, ξέρεις τι πάνε και κλέβουνε. Ήταν αδιανόητο να αφήσεις ένα φυλάκιο στην Ελλάδα και να στο κλέψουν. Τώρα εδώ, και καταλαβαίνουμε ποιοι τα κλέβουν. Δεν αφήνουν τίποτα. Κλέβουν από καρέκλες που αφήνουν έξω από τις καφετέριες. Δηλαδή, έτσι άνθρωπος και έχει καφετέρια καλοκαίρι και ή δεν βάλει καρέκλες μέσα, ή δεν βάλει κάποιον να τις φυλάει, ή δεν τις δέσει με αλυσίδα. Δεν μένουν τίποτα. Κλέβουν τα φρεάτια από το δρόμο και αναγκάζουν και τα κολλάνε με οξυγονοκόλληση. Και τα φρεάτια, η λογική τους ποια είναι? Ότι το χειμώνα ή όταν βρέχει που πλημμυρίζουν, ανοίγει το φρεάτιο εύκολα για να καθαρίσει. Όταν τα κολλάς με οξυγονοκόλληση, χρειάζεται να πάει συνεργείο του Δήμου να το οξυγονοκολλήσει και για να τα καθαρίσεις να πάει συνεργείο να το σπάσει και να το ξανακολλήσει. Που είναι παράλογο. Γιατί κλέβουν τα φρεάτια. Έχουν κλέψει πριν κάτι χρόνια από το κάστρο της Ρόδου μια μεγάλη μεταλλική μπάλα κανονιού. Πήγανε με φορτηγό και την πήρανε. Από τη Σταδίου κλέψανε το μνημείο για τον Πέτρουλα. Την πλάκα που είχαν τα μυστικά για τον Πέτρουλα. Δεν υπάρχει. Τι μας λες τώρα? Πέρυσι, επειδή τώρα είναι και. Έχει μείνει παιδική χαρά, φίλε. Όπου έχει παιδική χαρά, στη δική μου τη γειτονιά είχαν την παιδική χαρά, την είχαν περιχαρακώσει. Την είχαν περιφράξει με ξύλο. Λοιπόν, όχι πέρσι. Μάλλον τον προπερσινό χειμώνα είχαν πάρει τα ξύλα και τα καίγανε στα τζάκια. Και αναγκάστηκε ο Δήμος να βάλει κάγκελα γύρω-γύρω στη Δερένια. Εντάξει, τώρα θα πάνε με κάνα τροχό, κόψουν τα κάγκελα. Να πάνε πανάκριβο εδώ. Μας λες τώρα, εδώ είχαν κλέψει την πρωτομή του Ηλιάκη. Επειδή τώρα είναι και οι μέρες, τα 9 χρόνια. Ναι. Εάν όμως υπήρχε ένα σοβαρό κράτος το οποίο δεν θα το απασχολούσε εάν τα δημοκρατικά δικαιώματα του κάθε πολίτη είναι να πάει να καταστρέφει, να κάνει, να δείχνει, να ράνει. Έτσι, εάν υπήρχε ένα κράτος τέτοιο, σήμερα θα ήταν τα πάντα πάρα πολύ ωραία και όμορφα. Λοιπόν, άκου τώρα. Στο Ετωλικό, στην περιοχή Αντιλιοστασίου, σημειώθηκαν 27 παραβάσεις κλοπής ρεύματος. Πιάσανε 28 από έναν καταβλισμό, οι οποίοι παίρνανε ρεύμα παράνομα. Άμα θίξεις λοιπόν τη συγκεκριμένη αυτή κοινότητα, αυτομάτως σε πάει ο εισαγγελέας μέσα για ρατσιστή. Επομένως, τι το συζητάμε? Συγγνώμη. Και έχουμε φτάσει. Ποιοι το περάσαν αυτό το νόμο? Και έχουμε φτάσει να λέμε. Το δημοκρατικό τόξο. Ναι, αυτό δεν σου λέω. Γιατί. Κοίτας τι λέμε. Σε ένα καταβλισμό Ρωμά συνελήφθησαν 27 άτομα να παίρνουν. Τι ήταν αυτοί 27, δεν το λέμε, δεν κάνει. Και είναι πάρα πολλές ειδήσεις που λέει συνελήφθη Ελληνικός, ελληνικής καταγωγής. Όχι, συνελήφθη 38 χρόνια. Ή μηδαπός. Ναι. Είναι καινούργιο το αυτό. Αυτό γίνεται συνέχεια. Όπου και να πας, στο Χαλάνδρι υπάρχει ένας καταβλισμός. Το πάμε το ένα θέμα στο άλλο. Ένας καταβλισμός που είναι εκεί πόσα χρόνια. Δεν τους πειράζει άνθρωπος. Εάν μπει κάποιος στο Google, εκεί που είναι στο Google Maps, και είναι εκεί που είναι στο νομισματοκοπείο δίπλα τώρα, εντάξει. Είναι εκεί που γίνανε τα επεισόδια πέρυσι. Ναι. Που πήγαν να τον χαλάσουν. Χωματερή τεράστια. Σαν λόφος, νομίζω ότι είναι λόφος. Πάνε γιατί τι κάνουν? Κλέβουν τα σκουπίδια. Αυτό γίνεται και καλά στον Ασπρόπικο, πες, που είναι έξω. Για ανακύκλωση. Γίνεται μέσα στο βοτανικό, φίλε. Μέσα στο βοτανικό που είχε σπίτια δίπλα. Πάνε, παίρνουν τα λάστιχα από τα παρατημένα αυτοκίνητα. Και όποιος έχει πάει σε βουλκανιζατέρ, για να βγάλει στη ζάτα το λάστιχο, είναι ένα μηχάνημα σε 10 δευτερόλεπτα.
Όχι, δεν έχουν αγοράσει τέτοιο. Έχουν βρει τον απλό τρόπο. Κάνουν ένα σωρό, βάζουν λάστιχα, βάζουν φωτιά, καίγονται τα λάστιχα, 50-100 λάστιχα, και όταν μετά σβήσει η φωτιά παίρνουν τις ζάντες. Φαντάζεστε να καίγονται 50 λάστιχα. Οι άνθρωποι δίπλα πεθαίνουν. Τα καίνε γιατί μέσα το λάστιχο έχει σύρματα. Μέσα το ελαστικό. Παίρνει και το μέσα, Ναι, μπράβο. Αυτούς ενδιαφέρον να πάρουν τα σύρματα από μέσα, το οποίο είναι χαλκός. Το φαντάζεσαι όμως. Είναι πολύ πιο ακριβό από τη ζάντα. Και όμως εκεί στο Βοτανικό, όταν πήγαινε ο Παναθηναϊκός να κάνει το γήπεδο, άσχετα τις σε παρακαλώ, ανακάλυψαν κορμοράνους. Ναι. Και κατάφερε ο ΣΥΡΙΖΑ να πάει να πει σε κόσμο ότι εκεί που είναι ο Βοτανικός ζουνε κορμοράνοι. Και καλά αυτοί που το πάνε. Ότι υπήρχαν άνθρωποι και το πιστέψανε. Τι μας λες τώρα, κάποτε επειδή σε στον υπόδρομο, εμένα μου έχουν πει εκεί που ήταν παλιά στις Τζιφιές ο υπόδρομος. Τώρα κάνει το Ίδρυμα Νιάρχου. Άσχετα τι ιστορίες θα κάνει το Ίδρυμα Νιάρχου, άσχετα που λένε ότι θα μεταφερθεί η Εθνική Βιβλιοθήκη εκεί πέρα και κανείς δεν ξέρει πόσα πράγματα θα βρεθούν ή θα επιστραφούν εκεί. Ότι είναι κτίριο, εγώ έτσι που το βλέπω, που περνάω και το βλέπω, είναι και ψηλοέκτρωμα, ένα τεράστιο πράγμα. Αλλά το Ίδρυμα Νιάρχου το έφτιαξε, αγόρασε μάλιστα και το μετάλλιο και το κύπελο του Σπύρου Λούι και θα κάνει μέσα ένα μουσείο Ολυμπιονικό νομίζω. Υπήρχαν άνθρωποι που είπαν ότι εκεί να μην γίνει γιατί είναι υδροβιότοπος. Ήταν ο υπόδρομος 30 χρόνια. Η Καβαλίνα εκεί είχε καταστρέψει τα πάντα. Και είπανε φίλοι ότι εκεί ήταν υδροβιότοπο. Ξέρεις τι ήταν εκεί. Στην Αλάνα, όταν γκρεμίσαν τον υπόδρομο, επειδή είχε μείνει η Αλάνα, πηγαίνανε κάθε Κυριακή οι Πακιστανοί και παίζανε κρίκετ. Ωραία. Ξέρεις γιατί. Γιατί οι τοπικές οργανώσεις και δεν πήραν τα λεφτά τα οποία θέλανε να πάρουν, ρε φίλε. Γι' αυτό. Όχι, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί άμα τους τα ρίχνανε το παραδάκι θα τελειώνει. Ο ΣΥΡΙΖΑ το έχει παντού, φίλε. Το έχει κάνει. Δεν είναι είναι οι αριστεριστές. Οι αριστεριστές. Το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι να μην γίνει τίποτα. Το όχι. Εγώ τι θα κάνεις, τι σκοπεύεις να κάνεις. Εγώ θέλω να κάνω αυτό το. Αν γυρίσεις και τους πεις ότι εγώ θέλω να κάνω ανεμίο, ρε παιδιά, για την παγκόσμια ελευθερία. Ξέρεις να σου πούνε. Όχι. Γιατί εμείς δεν θέλουμε για την παγκόσμια ελευθερία. Εμείς θέλουμε για την αριστερή παγκόσμια ελευθερία. Η ΑΕΚ πάει να κάνει ένα γήπεδο στο δικό της οικόπεδο. Και πάει ο Δήμος και το Δήμο ποιος το σηκοντάρει. Η Κόντρα, μια αριστερίστικη εφημερίδα, μία και η Ελευθεροτυπία. Και κατέθεσε υποτίθεται δήμαρχο σχέδιο ο Δήμος Φιλαδέλφειας για να κάνει γήπεδο και το σηκοντάρει, όχι η φυλάδα των συντακτών, να γίνει ένα κλειστό γυμναστήριο, να εξυπηρετούνται όλα τα αθλητικά σωματεία του Δήμου. Και δεν μπορούν να καταλάβουν ότι είναι ένα οικόπεδο που ανήκει σε ένα σύλλογο, σε έναν, και θα το κάνει μια εταιρεία. Θα είναι ιδιωτικό. Αυτοί τι θέλουν, να ανήκει στο Δήμο, να γίνονται εκδηλώσεις, να γίνονται αυτά. Έχει αυτή τη λογική. Λοιπόν, όπως λειτουργούν οι Δήμοι, και γι' αυτό όλοι οι Δήμοι έχουν καταστραφεί. Το αεροδρόμιο το ελληνικό το ξέρετε. Ένα λεπτό. Εγώ, Μιχάλη μου, δεν συμφωνώ με αυτή τη λογική. Εγώ συμφωνώ ότι επειδή δεν τα πήρανε, γι' αυτό ακριβώς και αντιδρούν. Αν τα παίρνανε, θα βλέπεις ότι δεν θα μιλάγε κανένας. Δεν μου τα πήραν. Να σου πω κάτι. Στο μόλ, γιατί δεν πήγε κανένας να διαμαρτυρηθεί όταν χτίστηκε πλέον την αυθαίρετο. Εγώ δεν ξέρω αν είναι, αλλά έχω ακούσει πολλούς που το λένε. Γιατί δεν είδες κανένα να πάει να διαμαρτυρηθεί. Γιατί δεν τα πήραν. Τι? Γιατί πότε τα πήραν. Γιατί δεν κουνιέται κανείς εκεί. Δεν ξέρω γιατί. Έχεις δει ποτέ να πάει να κουνηθεί κάτι στο Άτικα απ' έξω? Όχι. Γιατί? Είχες δει ποτέ το Δεκέμβριο το 8 να σπάσει μια βιτρίνα το Άτικα? Όλοι αυτοί. Τα Sprinter, το Άτικα που είναι ακριβό κατάστημα. Το Άτικα είναι ακριβό κατάστημα. Δεν έσπασε μια βιτρίνα. Τα Sprinter που πουλάγανε φτηνά ρούχα καταστραφήκαν σε όλη την Ελλάδα. Αγνοείς εσύ ότι πάνε κάθε μήνα και παίρνουν μηνιάτικο? Όχι βέβαια. Λοιπόν, γιατί θα το σπάσουν? Αφού ξέρουν ότι κάθε μήνα θα πάνε και θα πάρουν το μηνιάτικο. Πώς αυτοί όλοι, εμείς τόσα χρόνια είμαστε σε ένα, ας το πούμε, εθνικιστικό κίνημα και δεν βάζουμε 5 ευρώ για να βγάλουμε, να πούμε, μία αφίσα. Και αυτοί κάθε εβδομάδα χιλιάδες αφίσες έχουν τυχοκολλήσει στους κάδους ή στους δρόμους των Αθηνών. Γιατί αυτοί ως δημοκρατικό τόξο. Τα λεφτά που βγαίνουν, πες μου. Εκεί θα σε πάω. Στα λεφτά θα σε πάω. Και παίρνουν κάθε μήνα το ρεγάλο τους. Να σου πω. Λοιπόν, θυμάσαι τι γινόταν με το ΜΚΟ, εντάξει, με τις ΜΚΟ. Φυσικά. Ήταν πολύ εύκολο να φτιάξει ΜΚΟ. Οι αριστεροί, επειδή είναι έξυπνοι άνθρωποι, τι κάνανε? Φτιάχναν